Είμαστε αναρχικοί, μπορεί να είμαστε καλυμμένοι αλλά δεν θα πειράζουμε τίποτα σε κανέναν. Απλά θα πάρουμε κάποια αναγκαία πράγματα και θα φύγουμε. Θα κάνουμε... Σε παρακαλώ λίγο. Άνοιξε το σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, Έλα. Θα κάνουμε, θέλουμε να κάνουμε μια συμβολική κίνηση. Σήμερα κερνάει το μαγαζί, Πάρτε ό,τι θέλετε. Κάποια λεφτάκι θα τα κάψουμε έξω. Δεν έχουμε ένα λεπτό. Όλοι οκ, όλοι οκ. Κάθτα! Δεν ανάβει. Έλα γάματα, γάματα. Έτσι. Βάλτε το πάνω. Κάθετε τα!